σε αυτή τη συνταγή θα πάρω 4 μέτριες μελιτζάνες. Θα τις πλένω και θα τις ξεφλουδίσω μόνο από τη μία μεριά, γύρω-γύρω. Έπειτα θα τις κόψω στη μέση και θα τις βάλω σε ένα δοχείο κατάλληλο για μικροκύματα. Έτσι όπως είναι, νοπές από το πλύσιμο, και ενώ θα είναι κομμένες στη μέση, θα τις αλατίσω, θα σκεπάσω το δοχείο και θα τις βάζω ανά 2-3 λεπτά και θα ανοίγω πάλι για να δω αν λάκωσαν. Έτσι λοιπόν γλιτώνεις το λάδι από το τηγάνισμα της μελιτζάνας. Παράλληλα από το αλάτι που έχουμε επάνω θα αφήσουν και τυχόν πικρίλα αν έχει η μελιτζάνα. Για το κιμά προτιμώ και επιλέγω είτε vegan κιμά είτε προβρασμένες φακές. Οι φακές είναι γνωστές για τη μεγάλη περιεκτικότητα σε σίδηρο. Ο vegan κιμάς, ενώ μπορεί να έχει τις ίδιες θερμίδες με τον κανονικό κιμά το ζωικό, δεν έχει όμως τις βλαβερές ουσίες και τα κακά λιπαρά του ζωικού κιμά. Έχει συνήθως φυτικά έλαια και λαχανικά είδη μέσα. Άρα προσθέτει όλο αυτό περισσότερη γεύση και περισσότερα θρεπτικά συστατικά για το φαγητό σου. Τα παπουτσάκια ως γνωστόν χρειάζονται πάρα πολύ λάδι. Εμείς θα προσπαθήσουμε να τα κάνουμε όσο πιο healthy, πιο υγιεινά γίνεται. Γι' αυτό με το πινέλο θα περάσω λίγο λάδι από πάνω από τις μελιτζάνες. Θα χρησιμοποιήσω για μια νόστιμη τυρένια γεύση διατροφική μαγιά, η οποία είναι πλούσια σε βιταμίνες Β. Και τη φέρνουμε βεβαίως και στο βιταμίνο GR. Εσύ βεβαίως αν θέλεις μπορείς να επιλέξεις να φτιάξεις μια μπεσαμέλ για να βάζεις από πάνω. Θα σου πρότεινα με φυτικό γάλα, επειδή έτσι γλιτώνεις πολλά λιπαρά, κακά λιπαρά. Όμως αν θέλεις μπορείς να χρησιμοποιήσεις και ένα οποιοδήποτε άλλο φυτικό τυρί ή κάποιο άλλο τυρί light για να δώσεις γεύση στο πιάτο σου. Σε προθερμασμένο φούρνο τα αφήνω περίπου 25 λεπτά να ψηθούν στους 200 βαθμούς. Και έτοιμο το πιάτο μας. Καλή σας όρεξη. Σχολίασε μου από κάτω τι παραλλαγή έχεις κάνει. Αν σου άρεσε το βίντεο βεβαίως πάτησε like και κάνε εγγραφή στο κανάλι μου. Τα λέμε εδώ κάθε εβδομάδα στο Χασιματάκι. Γεια!